Λοιπόν, οι κανόνες για τις βραχυχρόνιες μισθώσεις στην Ελλάδα έχουν αλλάξει σχεδόν τα πάντα. Αν διαχειρίζεστε ακίνητα, ετοιμαστείτε, γιατί το νομικό και φορολογικό τοπίο για το 2026 είναι κάτι εντελώς καινούριο. Σε αυτή την ανάλυση θα δούμε βήμα-βήμα όλα όσα πρέπει να ξέρουμε για να είμαστε πλήρως καλυμμένοι. Ενοικιάζετε ακίνητο στην Ελλάδα. Λοιπόν, οι κανόνες που ξέρατε έχουν αλλάξει ριζικά. Οι νέες ρυθμίσεις που ισχύουν από την 1η Ιανουαρίου του 2024 επαναπροσδιορίζουν τα πάντα. Από το τι θεωρείται καν βραχυχρόνια μίσθωση μέχρι το πώς φορολογούμαστε. Εντάξει, ας το δούμε αναλυτικά. Ο οδηγός μας είναι απλός. Πρώτα, θα καταλάβουμε τι ακριβώς σημαίνει πλέον βραχυχρόνια μίσθωση. Μετά, θα δούμε τις βασικές υποχρεώσεις εγγραφής και θα μπούμε στα βαθιά της φορολογίας. Θα εξετάσουμε τον κανόνα κλειδί των 3 ακινήτων που μπορεί να μας μετατρέψει σε επιχείρηση. Θα μιλήσουμε για τα νέα τέλη και στο τέλος θα τα βάλουμε όλα σε μια πρακτική λίστα ελέγχου. Πρώτο και βασικότερο, τι είναι τελικά βραχυχρόνια μίσθωση σήμερα. Ο ορισμός έχει αλλάξει ριζικά και αυτή η αλλαγή, όπως θα δούμε, επηρεάζει τα πάντα. Η τεράστια αλλαγή είναι στη διάρκεια. Πριν το 2025, μια μίσθωση μπορούσε να θεωρηθεί βραχυχρόνια, ακόμα και αν διαρκούσε, φανταστείτε, έως και 1 έτος. Τώρα, ο κανόνας είναι πάρα πολύ αυστηρός. Μια μίσθωση είναι βραχυχρόνια μόνο αν η διάρκειά της είναι μικρότερη από 60 ημέρες. Οτιδήποτε από 60 ημέρες και πάνω θεωρείται πλέον μακροχρόνια μίσθωση. Άρα, ο νέος επίσημος ορισμός έχει 2 προϋποθέσεις. Πρώτον, η διάρκεια, μέχρι 59 ημέρες. Δεύτερον, και αυτό είναι ένα πολύ κρίσιμο σημείο, η μόνη υπηρεσία που επιτρέπεται να παρέχετε είναι τα κλινοσκεπάσματα. Αν προσφέρετε έστω και κάτι παραπάνω, ας πούμε πρωινό ή καθημερινή καθαριότητα, τότε αυτόματα η δραστηριότητα θεωρείται τουριστικό κατάλημα και απαιτεί έναρξη επιχείρησης. Είναι τόσο απλό. Ας προχωρήσουμε τώρα στις βασικές υποχρεώσεις. Αυτά είναι τα πρώτα, τα απαραίτητα βήματα που πρέπει να ακολουθήσει κάθε ιδιοκτήτης, είτε χρησιμοποιεί ψηφιακές πλατφόρμες είτε όχι. Η διαδικασία είναι πολύ σαφής. Πρώτο βήμα, η εγγραφή κάθε ακινήτου στο Μητρό Ακινήτων Βραχυχρόνιας Διαμονής της ΑΔΕ. Με την εγγραφή εκδίδεται ο μοναδικός αριθμός Μητρώου Ακινήτων, το γνωστό μας ΆΜΑ. Αυτός ο αριθμός πρέπει υποχρεωτικά να φαίνεται παντού, σε κάθε online καταχώρηση. Και τέλος, για κάθε κράτηση υποβάλλεται η δήλωση βραχυχρόνιας διαμονής μέχρι την 20η ημέρα του επόμενου μήνα από την αναχώρηση. Και τώρα, ας μιλήσουμε για το πιο καυτό θέμα, τη φορολογία. Πώς θα φορολογηθεί το εισόδημα? Οι νέοι κανόνες χωρίζουν ουσιαστικά τους ιδιοκτήτες σε 2 βασικές κατηγορίες. Το κεντρικό ερώτημα που καθορίζει τα πάντα είναι ακριβώς αυτό. Το εισόδημα που αποκτάτε θα χαρακτηριστεί ως εισόδημα από ακίνητη περιουσία ή ως εισόδημα από επιχειρηματική δραστηριότητα? Η απάντηση εξαρτάται από έναν και μόνο παράγοντα. Ο καθοριστικός παράγοντας, λοιπόν, είναι ο αριθμός των ακινήτων. Αν κάποιος εκμισθώνει 1 ή 2, το εισόδημα θεωρείται εισόδημα από ακίνητη περιουσία και φορολογείται με προοδευτική κλίμακα χωρίς ΦΠΑ. Αν όμως εκμισθώνει 3 ή περισσότερα ακίνητα, τότε αλλάζουν όλα. Το εισόδημα θεωρείται εισόδημα από επιχειρηματική δραστηριότητα, κάτι που σημαίνει έναρξη επιχείρησης, απόδοση ΦΠΑ και τήρηση βιβλίων. Αλλάζει εντελώς το παιχνίδι. Για όσους ανήκουν στην πρώτη κατηγορία, με 1 ή 2 ακίνητα, η φορολογική κλίμακα για το 2026 είναι προοδευτική. Ας δούμε πώς λειτουργεί. Το εισόδημα μέχρι 12.000 ευρώ φορολογείται με 15%. Το επόμενο κλιμάκιο, από 12.001 μέχρι 24.000 ευρώ, πάει στο 25%. Από εκεί και πάνω, οι συντελεστές ανεβαίνουν στο 35% και φτάνουν μέχρι το 45% για εισοδήματα άνω των 35.000 ευρώ. Τώρα, ένα σημείο που θέλει τεράστια προσοχή. Οι δαπάνες. Ο νόμος αναγνωρίζει μια αυτόματη έκπτωση 5% για έξοδα επισκευής, συντήρηση κτλ. Και αυτό είναι όλο. Καμία άλλη πραγματική δαπάνη, είτε είναι λογαριασμοί, είτε προμήθειες πλατφόρμας, είτε έξοδα καθαριότητας, δεν εκπίπτει. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να το θυμόμαστε. Ας το δούμε με ένα πρακτικό παράδειγμα για να γίνει πιο σαφές. Ας υποθέσουμε ότι το ετήσιο ακαθάριστο εισόδημα είναι 20.000 ευρώ. Αφαιρούμε την αυτόματη έκπτωση 5%, δηλαδή 1.000 ευρώ, και έτσι το τελικό φορολογητέο εισόδημα είναι 19.000 ευρώ. Ο φόρος υπολογίζεται κλιμακωτά. 15% για τα πρώτα 12.000 ευρώ και 25% για τα υπόλοιπα 7.000. Έτσι, ο συνολικός φόρος που προκύπτει είναι 3.550 ευρώ. Ας εμβαθύνουμε τώρα στον περίφημο κανόνα των 3 ακινήτων.
Η μετάβαση από την απλή εκμετάλλευση ακινήτων σε μια πλήρως οργανωμένη επιχείρηση φέρνει μαζί της ένα εντελώς νέο σύνολο υποχρεώσεων. Όταν κάποιος διαθέτει 3 ή περισσότερα ακίνητα, οι υποχρεώσεις αυξάνονται δραματικά. Πρώτον, απαιτείται έναρξη επιχείρησης στην εφορία. Δεύτερον, όλο το εισόδημα υπόκειται σε ΦΠΑ 13%. Τρίτον, επιβάλλεται η τήρηση λογιστικών βιβλίων και η έκδοση παραστατικών μέσω MyData. Και σαν να μην έφταναν αυτά, προστίθενται και 2 επιπλέον τέλη, το γνωστό τέλος επιτιδεύματος και το τέλος παρεπιδημούντων. Τώρα, ένα πραγματικά ενδιαφέρον σημείο αφορά τη συνιδιοκτησία. Ο κανόνας των 3 ακινήτων κρίνεται ατομικά για κάθε συνιδιοκτήτη. Για παράδειγμα, αν ένα άτομο έχει 2 δικά του ακίνητα και το 50% ενός τρίτου, τότε για την εφορία θεωρείται ότι έχει 3 ακίνητα και πρέπει να κάνει έναρξη επιχείρησης. Ο άλλος συνιδιοκτήτης του τρίτου ακινήτου, αν δεν έχει άλλα, θα φορολογηθεί κανονικά ως εισόδημα από ακίνητα. Έχει σημασία δηλαδή το σύνολο των ακινήτων ανά άτομο. Πέρα από τον φόρο εισοδήματος, υπάρχουν και νέες οικονομικές και τεχνικές υποχρεώσεις που ισχύουν για όλους τους ιδιοκτήτες, ανεξάρτητα από τον αριθμό των ακινήτων που έχουν. Μία νέα υποχρέωση είναι το λεγόμενο τέλος ανθεκτικότητας στην κλιματική κρίση. Αυτό το τέλος επιβάλλεται αναδιανυκτέρευση και το πληρώνει ο επισκέπτης. Ωστόσο, ο ιδιοκτήτης έχει την ευθύνη να το εισπράξει και να το αποδώσει στο κράτος κάθε μήνα. Το ποσό αλλάζει ανάλογα με τον τύπο του ακινήτου και την εποχή του χρόνου, με τα τέλη να είναι φυσικά υψηλότερα κατά την τουριστική περίοδο. Οι νέοι κανόνες φέρνουν και αυστηρές τεχνικές προδιαγραφές. Για την ασφάλεια, κάθε ακίνητο πρέπει να έχει πυροσβεστήρα, ανιχνευτή καπνού και ένα βασικό φαρμακείο. Για τις εγκαταστάσεις απαιτείται ασφαλής ηλεκτρολογική εγκατάσταση με ριλέ διαρροής. Τέλος, υπάρχουν και διοικητικές υποχρεώσεις, όπως η ανάρτηση οδηγιών για έκτακτες ανάγκες, το πιστοποιητικό απεντόμωσης και, πολύ σημαντικό, η ασφάλιση αστικής ευθύνης. Λοιπόν, ας συνοψίσουμε όλα τα παραπάνω σε μια τελική, πρακτική λίστα ελέγχου για να βεβαιωθούμε ότι καλύπτονται όλες οι νέες απαιτήσεις. Ας κάνουμε έναν γρήγορο τελικό έλεγχο. Έχει γίνει εγγραφή και υπάρχει αμαχία. Ναι. Υποβάλλονται οι δηλώσεις την ώρα τους. Εισπράτεται και αποδίδεται το τέλος ανθεκτικότητας. Το ακίνητο καλύπτει όλες τις τεχνικές προδιαγραφές ασφαλείας. Και τέλος, δηλώνεται σωστά το εισόδημα ανάλογα με τον αριθμό των ακινήτων. Αν η απάντηση είναι ναι σε όλα, τότε ο δρόμος είναι σωστός. Και φυσικά, ένας ετήσιος έλεγχος με τον λογιστή είναι πάντα η καλύτερη κίνηση. Όλες αυτές οι αλλαγές στο τέλος της ημέρας θέτουν ένα μεγάλο ερώτημα. Οδηγούμαστε σε μια πιο επαγγελματική και οργανωμένη αγορά βραχυχρόνιων μισθώσεων, ή μήπως οι νέοι κανόνες αποτελούν ένα νέο εμπόδιο εισόδου, ειδικά για τους μικρούς ιδιοκτήτες? Η συζήτηση για το μέλλον του κλάδου στην Ελλάδα σίγουρα μόλις έχει αρχίσει.